Και γεια σας μάγκες, σήμερα θα παίξουμε Build Battles και έχω εδώ πέρα με την αδερφή μου που γελάει γιατί είναι άσχημη και βρωμάει. Χαμήλωσε το γιατί θα ακούγαμε! Ωραία, λοιπόν, έχουμε Build Battle 4 rounds. Dispenser, drop είναι βασικά. Ή δεν ξέρω τι είναι στα χείλια μου. Όχι, δεν πειράζει. Σκάσει. Το πατάς και πετάει. Το πήρα εγώ. Να δούμε τι είναι. Skinhead, πρέπει να κάνεις το κεφάλι σου. Εμένα είναι εύκολο. Κλάψε. Έλα. Πάμε. Εσείς από εκεί. Εγώ από εδώ. Αντίο. Έλα, τέλειωνε. Τι είπες, δεν άκουσα, τι. Πώς θα πατάμε να φαίνομαι. Έλα τώρα να τις φτιάξω κάτι settings. Λοιπόν, τις το φτιάξεις, θέλει αυτό εδώ που πατάμε το πάνω αριστερά για να αλλάξεις κάμερες. Άλλη μία πάτα τώρα, Λοιπόν, να φτιάξουμε head. Δυστυχώς είμαστε στο ίδιο δωμάτιο γιατί είμαστε φτωχοί και δεν έχουμε... Όχι, εντάξει. Λοιπόν, να φτιάξω το κεφάλι μου, Άι ρε που με βρήκαν σκουπίδια. Να σε πάρει. Λοιπόν, περίμενε. Πανέμορφος. Πόσο... Και μόνο επίσης ένα πεντά. Σκάσε! Το voice crack. Εγώ θέλω να είναι. Man, shut the fuck up. Λοιπόν, εδώ και εδώ. Εγώ θα... νομίζω ότι με... Γαμώ! Πάμε. Γαμώ τις αιχνείς. Λοιπόν. Να μιλάς κιόλας, δεν σε έφερα τσαμπαδό. Για να πάρω views. Να πάρω views. Τι είπες. Αυτά κάνει το κεφάλι σου, ρε άχρηστη. Τι θες, δέρμα. Δερματί, ναι. Όχι μπες, δερματί. Επειδή ξέρω να κάνω edit δεν θα έχει μουσικούλα, γι' αυτό θα κάνω εγώ. Όχι, εντάξει. Παμ. Έλα, χτίζουμε, έλα, γρήγορα. Δουλειά. Καλά είναι και θα κάνει, ξέρω εγώ. Τι θες, βλακό. Άντε. Ναι, σκατούλα. Εντάξει, μαύρο είσαι και εσύ, μαύρο είναι και αυτό. Λοιπόν, να δούμε. Εντάξει, δεν θα είναι έτσι. Γιατί είναι τόσο μικρούλι. Πρέπει να κάνω... Μην κοιτάς! Πρέπει να κάνω πιο μεγάλο το τείχος, ρε φίλε. Δεν πειράζει. Oh shit. Nice. Καλά, εντάξει, εγώ θα είμαι καλλιτέχνης. Δεν θα βαθμολογήσουμε εμείς, τα παιδιά. Οποιοςδήποτε βασικά. Γιατί ποιος θα κάτσει να με δει εμένα. Please subscribe. Όχι, εντάξει. Πιπάκι. Ρε, ρατσίστρια. Έχεις άμεσους Πακιστανούς. Κι εγώ. Γιατί υπάρχει. Όχι, εντάξει. Χτίζε, λογολάβε. Χτίζε. Τι ήταν αυτό. Λοιπόν. Εντάξει, αυτό είναι ένα καλό σημείο. Να το κλείσω. Όχι το βίντεο. Ναι. Άμα το κάνω στον αέρα το κεφάλι. Αν το κάνεις στον αέρα το κεφάλι, τι να σου πω ρε φίλε. Οπα. Λοιπόν, είναι τετράει. Να με εδώ. Δεν μπορώ να κάνω και zoom ρε φίλε. Δεν ξέρω πώς. Oh shit. Λοιπόν. Τι έγινε, τι έπαθες. Το πρόβα το κάνει break dance. Λοιπόν, νομίζω είναι πι.
εκεί. Ήρθε χαμόγελο. Κάτσε. Τα μάτια είναι πρακτικά κολλημένα στο κεφάλι, αλλά εγώ θα τα κάνω εκεί. Όχι ρε φίλε, βλέπω ήδη πως θα βγει. Πόσο χρόνο είσαι, Δημητράκη? Εγώ είμαι 13. 14. Oh shit bro. Όχι, γιατί βγαίνει έτσι, όχι. Μην κοιτάς. Το είδα. Τι είδες Εγώ έκανα Όχι, γιατί βγαίνει έτσι. Γιατί βγαίνει έτσι. Δεν έχει πολύ διαφορά. Αλλά ρε φίλε. Ναι. Τι είναι. Δεν θα δω τι έχεις φτιάξει, δεν θέλω. Δεν θέλω. ένα προβάτωμα στο κεφάλι. Όχο, πολύ αστείο, τι να πω. Τι μπορώ να κάνω για να το φτιάξω ρε φίλε. Μπορεί το προβάτωμα να μου κοπεί. Μπορείς να Μπορείς να σκάσεις. Man, shut the fuck up. Περίμενε. Ωραία. Διώξε τα πάντα βασικά. Έλα. Λοιπόν, yellow wool. Νομίζω ότι αν μπει εδώ. Όχι. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι θέλω να κάνω. Και επίσης κάτι να πάρω ένα... Πού είναι το... Night Vision. Γιατί δεν έχουμε... Δεν ξέρω πού να βρω το mod για το Fulbright. Τι έγινε πάλι! Σου βάλει διαφήμιση, oh shit, Νομίζω το κάνω έτσι γιατί... Ναι, μπορεί να μην φαίνεται έτσι από κοντά, αλλά από μακριά... Είναι κάπως έτσι... Ή μήπως το κάνω όλο με αυτό. Ναι, νομίζω θα το αλλάξω έτσι. Ποιος κάνει να το αλλάξει όλο τώρα ρε φίλε. Εγώ γιατί είμαι άχρηστος. Και αν δεν μ' αρέσει θα πρέπει να το ξαναλλάξω. Ούτε καν. Εντάξει, αν με νικήσει αυτό θα την νικήσω όλα τα άλλα γιατί είναι άχρηστη. Εντάξει, πλάκα κάνω. Είσαι... Δεν θέλω να φωνάξω. Μου πονάει η φωνή μου. Ο τείχος, δεν ξέρω ρε φίλε. Δεν ήξερα ότι θα μου βγουν τόσο μεγάλα τα μπλίτς. Τι να σου πω. Τι έγινε πάλι. Πήγα να στρίψω τη φόρα. Και κατά λάθος έσπασα λίγο το κεφάλι. Έσπασε λίγο το κεφάλι σου, τι έσπασε το κεφάλι σου. Δεν. Actually είναι πιο nice έτσι, μοιάζει πιο πολύ σαν κοτόπουλο. Τα μαλλιά θα έχουν. Α, έχεις και τα μαλλιά να κάνεις, σωστά. Τι είπες? Γιατί εσύ δεν έχεις μαλλιά? Εμένα το δικό μου το skin δεν έχει μαλλιά. Ναι, μπορείς να κάνεις στρέφει. Βασικά δεν μπορείς. Ναι, νομίζω το κάνω ολόκληρο. Δεν ξέρω να το κάνω. Ξέρω εγώ έτσι, σαν τις σκιές. Από μακριά πώς μοιάζει. Κάθεστε, δεν θέλω να δω και το μπλίτ της νίκης ρε φίλε. Ξέρεις τι, στις σκιές. Ποιος κάθεται τώρα, δεν είμαστε και ζωγράφοι. Ναι, ζωγραφίζουμε, να είσαι σίγουρος Μίτσο.
Ναι, μη σας νοιάζει, θα το φτιάξω εγώ. Το φτιάξω το crash. Ναι, Νίκη, να τελειώνεις όμως. Γιατί έχουμε και άλλα 3 builds. Κατάλαβες. Έλα. Το να το κάνω ολόκληρο τώρα. Έλα. Έλα. Έλα ρε. Χτύσε, χτύσε. Γα. Έλα. Τελειώνεις εσύ. Τελειώνεις. Τι δεν ξέρεις μπρο, εσύ χτίζεις. Δεν ξέρω. Τι δεν ξέρεις. Ξέρω πώς βρεθούμε πάλι. Τέλειωνε όμως, μην βάζεις μπλοκ. Γρήγορα πράγματα. Ωραία φίλε. Γεια μου. Το πρόβατο. Η Νίκη έχει ένα παγιευμένο πρόβατο στο κρεβάτι. Στο κεφάλι. Έλα σπάς. Έλα σπάς. Έλα σπάς. Μη χορεύεις. Δες τι χορεύει ρε φίλε. Σταμάτα μωρέ. Αχ, μου έρχεται να κάνω ένα μικρό pause μέχρι να τελειώσει η Νίκη. Να σου πω, αν δεν έχει τελειώσει ο ένας και ο άλλος όχι, θα σταματήσουμε. Όχι, εσύ είπες πως έχουμε πήρε ώρα. Δεν είπα το έχουμε πει ώρα. Όχι, πριν ξεκινήσεις το βίντεο. Ναι, είπα όμως να κάνεις γρήγορα. Εγώ το είχα χτίσει ήδη και τώρα απλά αλλάζω το blocks που είχα χρησιμοποιήσει. Δηλαδή ουσιαστικά το έχω χτίσει 2 φορές. Τελείωνε. Ω καλά, πως θα είναι της Νίκης ρε φίλε. Καλά, για το δικό μου είναι εντάξει, δεν με τώρα. Άλλα. Ρε φίλε. Εν τω μεταξύ, θέλω να κάνω και ένα βίντεο να εκπαιδεύσω την Νίκη με εμείς. Γιατί είναι που είναι δύσκολο, από το κινητό είναι λίγο δύσκολο, λίγο Αλλά εντάξει, εγώ κάτι καταφέρνω να κάνω. Αργά βέβαια, δηλαδή τα μαθαίνω, αλλά εντάξει, κάτι κάνω. Όσοι έχετε δει και τα shorts βέβαια. Ξέρετε. Yeah. Ωραία. Δεν το πιστεύω, το σπάσα πάντα. Θα το χτίσω. Έλα, τέλειωνε. Έλα. Τέλειωνε, τώρα θα χτίσει 2 κεφάλια. Έλα, τέλειωνε. Και στην αρχή που θα βάζω τα χαρτιά, επειδή τα έχω βάλει σε όλες τις πέζες και τα πετάει τυχαία, σκεφτόμουν να βάλω να χτίσουμε ο ένας του αλουνού το κεφάλι. Για σένα θα ήταν πιο εύκολο. Γιατί θα κάνεις ένα κίτρινο πράγμα. Εγώ όμως θα πάω να κάνω το δικό σου. Εσύ δεν ξέρω καν τι έχει. Έχεις μπλε πράγματα, μπλε βλακίες. Έλα, τέλειωνε, εγώ έχω τελειώσει. Θα μάθει και τέλος. Ναι, όντως. Nice. Ξέρεις τι, θα πάω να κλείσω λίγο τον τοίχο. Δεν κοιτάω. Λίγο πιο μεγάλο να το κάνω. Κάτσε. Θα πάω έτσι. Για να μην δούμε τίποτα. Τώρα βέβαια εδώ πώς το κάνω. Α, κάτσε.
Τι που έχει φτιάξει. Τη στροφιά. Τι έχει φτιάξει. Την μαλακία ελάφρυ. Εντάξει, μαλακία θα είναι σίγουρα, αφού το φτιάξεις εσύ. Εννοώ, όχι, εννοώ. Λοιπόν, κάτσε να κάνουμε λίγο έτσι. Μπιριρίπ, μπιριρίπ και πιπ, πιπ. Μη κοιτάς! Το έχω δει. Το δικό μου. Δεν το έχεις δει. Το από πίσω. Εντάξει, από πίσω, εντάξει, δεν έχουμε θέμα. Και εγώ έχω κοιτάξει το δικό σου, κατά λάθος. Ναι, Κατά λάθος ρε φίλε, έτσι όπως χτίζω τώρα. ωραία, τώρα πάμε να το δούμε. Ξεκινάμε Περίμενε. με το δικό μου. Με το δικό σου ξεκινήσουμε. Πώς είναι έτσι. Τελείωσες. Ναι. Πώς είναι έτσι. Περίμενε. Σαν τα... Πάρε. Κάτσε, περίμενε. Στο δικό σου έρχομαι. Έρχομαι. Ωραία, ωραία. Έρχομαι. Ετοιμάσου. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Τι είναι αυτό. Έλα εδώ, κάτσε εδώ, κάτσε εδώ, κάτσε εδώ. Κοίτα με. Να δω τη φάτσα σου. Αυτό, με αυτό. Γιατί αυτό με αυτό έχει... Ποιο ρε. Εδώ, ναι. Δεν μοιάζουμε. Έχει 2 μέτρα χαμηλά. Δεν μοιάζω εγώ. Έχεις μια... Δεν μοιάζω. Εγώ με αυτό. Αυτό είναι πιο κίτρινο. Είμαι ολόιδιος. Αυτό είναι πιο κίτρινο. Αυτό έχει υπεραξία. Ρε, Κατούλα για... είναι σε μπλοκ. Τώρα πρέπει να το καταγραφήσουμε. Πω. Τι θες. Τι θες. Έλα, κάτω μου. Να κοιτάξεις μέσα, έχει ένα προβατάκι. Κάτσε, βάλει λίγο pause. Πιμ. Μη φύγει το πρόβατο. Κάτσε, πιμ. Μην εκεί που σε κοίταζα. Κάτσε, θα πω το φαγώ. Κάτσε. Ρε, ήθελα να το κλείσω, να κάνω ένα μικρό pause για να δω ότι και καλά έκανα αυτό για να κάνω μετά το... αυτό που είναι, ξέρω εγώ, κοιτάς. Και φεύγουμε, αλλά... Ό,τι ακούσατε δεν το είχα πατήσει pause. Έλα, εντάξει, θα ήταν καλό αστείο όμως, εντάξει, έλα, εντάξει, έλα εδώ. Ας το κατεδαφίσουμε ρε φίλε, άντε πάλι. Λοιπόν, όλα τελειώσαμε, το πατάω εγώ τώρα, εντάξει. Σταμάτα. Βασικά πάτε το εσύ να το πάρω εγώ. Να δούμε. Crash block. Έλα, εύκολο είναι αυτό. Βάζεις αυτά εδώ πέρα δίπλα, το κοιτάς και το αντιγράφεις. Απ' τη μεριά μου πήγες. Όχι, έτσι τη δικιά σου το έχεις φτιάξει το Crash. Τη δικιά σου το έχει κάνει έτσι. Εγώ έκατσα και το φτιάξα. Τράβα στη μεριά σου. Άντε. Και είδα και ένα dirt. Ήταν ένα dirt. Τι είναι. Πάτας απλά αυτό για το παίρνεις. Τι δύσκολο είναι. Ωραία, ένα grass block. Θα αργήσω λίγο. Δεν θα αργήσεις. Όχι, πρέπει να φτιάξω και το πέρα. Κάτσε, γιατί μέχρι να το κάνει νίκη. Ναι, αν τοποθετείς block νίκη, δεν θα τελειώσουμε ποτέ. Καλά, και εγώ block κάνω όλα. Εγώ τουλάχιστον κάνω γρήγορο block. Κάνω block. Δεν το πιστεύω, τρώει ρε φίλε, τρώει! Τρως, τι κάνεις? Βγάλε το ζελέ από εδώ. Και εσύ. Ναι, δεν το κάνω. Ωραία, αλλά πάμε. Λοιπόν, αυτό εδώ το κρατάμε για καλή τύχη. Κάτσε. Fuck the grass block.
Καλησπέρα. Let's build. Αυτό βάλτε είναι το γούρι μου. Αυτό κράτα από εδώ. Μπλε. Τι να φτιάξουμε. Grass block. Γκουασίδι. Grass. Τι με κοιτάς. Το πιστεύω. Γκράζ μπλοκ είπα. Ναι, grass block. Δεν με πες με επιλογή. Λοιπόν, παίρνουμε αυτό. Το πάρουμε. Πάρε αυτό γιατί έχω μια ιδέα και αυτό γιατί έχω μια... Αυτά είναι leaves, απλά εγώ χρησιμοποιώ τα bare bones, graphics, τα bare bones. Λοιπόν. Εδώ, πού πάω, να τελειώνω. Εδώ. Κοίτα το. Εδώ. Τέλειωσα. Τέλειωσες τι. Αμφί. Δεν έχω διαλέξει καν. Δεν έχεις τελειώσει μάγκα μου, τι κάνω, έχω διαλέξει καν τελικά. Πού είναι. Gravel. Oh shit, το είπα. Λοιπόν. Αρχίσουμε από να κάνουμε. Τι κάνεις! Ρε, τα σπάς όλα! Παναγία μου, είναι παναγρυπό! Μπράβο τώρα. Μπράβο ρε. Μπράβο. Δεν το πιστεύω. Γίνεται grass block. Όχι, περίμενε. Μη γίνεις grass block. Όχι! Λοιπόν, να σου πω. Έλα! Χτίζε. Για... Έλα! Χτίζε. Έλα, χτίσιμο. Τι με κοιτάς ρε, θα πας εκεί πέρα, εκεί. Κάνεις παρέα. Στο dispenser, πώς λέγεται dispenser είναι, όχι, αισθητική πιστούν. Πώς το ξέχασα ρε, εγώ, ο καλύτερος Minecrafter, εγώ ρε. Εγώ που σίγουρα έχω κάνει παγκόσμια records και speedruns και σίγουρα το μικρότερο χρόνος που έχω κάνει για να τερματίσω Minecraft δεν είναι 2 λεπτά και δεν είναι μισή ώρα, ξέρω εγώ. Ναι. Είναι σίγουρα έτσι, ναι. Αχ. Το πιστεύω. Το χάλασα ένα ποντίκι και τώρα έφυγε μέσα στην κουζίνα για να πάει να φάει κι άλλο. Κάτσε λοιπόν, θα κάνουμε λίγο πικ. Κάποιοι μπορεί να καταλαβαίνει τι κάνω, κάποιοι όχι. Δεν με νοιάζει, Στάρκι. Όχι, εντάξει. Λοιπόν, εδώ και εδώ. Εδώ και εδώ. Έτοιμο. Όχι έτοιμο, αλλά ναι, καταλάβατε. Time concrete. Χτίσε. Oh shit. Χτίσε. Είμαι και ο καλύτερος builder και κουράζομαι. Καταλάβατε. Είναι πολύ κουραστικό να είσαι ο καλύτερος YouTuber στον κόσμο. Με σίγουρα πιο πολλές εγγραφές από το MrBeast. Σίγουρα. Δηλαδή, ναι. Έλα. Στο μεταξύ μου αρέσουν πολύ τα bare bones, τα graphics. Είναι πολύ ωραία, είναι trailer, είναι nice. It's very good. Very good. Yeah.
Όχι, έπρεπε να κάνω έπρεπε να βάλω... Έπρεπε να βάλω να χτίσουμε και ένα τεράστιο sticky piston. Ήταν το καλύτερο. Όχι. Έπρεπε. Μπουμπουμπου. Εδώ, βάλω αυτό εδώ. Εντάξει, απ' τη στιγμή στα γραφικά πρέπει να φαίνεται χάλια γιατί εγώ έχω τα bare bones και δεν φαίνεται έτσι. Τι? Ακόμα, να σου πω, να σου θυμίσω πως όλα σου πήρε το προηγούμενο. Τέλειωνα. Κάτσε. Τέλειωσα εδώ εκκλησία. Θα και το. Τουαλέτα πήγες. Θα κάνω. Ρε ψεύτρα, να φας πήγες. Να φας πήγες. Ναι, εντάξει. Πήγα να πλύνω κάποια. Hey, yo! Λοιπόν, έρχομαι εγώ πρώτος, εσύ. Εγώ. Πριν έρθεις. Okay. Fuck this grass, bro. Έλα, Πέρα. από εδώ έλα. Θα πας και ανοίγεις. Όχι, μην ανοίξεις, μην ανοίξεις. Όχι. Anyways. Grass blocks, δεν ήθελες grass blocks. Δεν μου είπες τι. Now you're fucking dead, little nigga. Περίμενε. Έλα εδώ. Και τρόλαρες τόση ώρα. Μα σου είπα τέλειωσε. Ωραία. Έλα εδώ. Πάτα respawn. Κάτσε να σε βάλω creative. Ωραία. Σπάω στο build σου τώρα. Και τα βλέπει. Πάμε, έλα. Σπάω στο build σου και πάμε για το επόμενο. Ωραία, πάμε, έλα, πάμε. Το πατάς εσύ. Εγώ θα το πάρω. Κάτσε, πατήσεις το κουμπάκι, το πατάω το κουμπάκι και το παίρνεις. Τι λέει. Για πέτα να δω. Πέτα να δω. Φούρνος. Πώς, τι φούρνος. Για πέτα. Πέτα να το δείξω. Φούρνη. Ρε, είναι φούρνες. Μάθα αγγλικά έλεος, δηλαδή, Jesus Christ. Όχι, από εδώ! Εκεί θα βάλεις την κολλάρα. Τι είπες, ρε. Λοιπόν, αλλά ένα φούρνο. Όσοι δεν καταλάβατε. Εντάξει, τι ήταν αυτό. Όχι. Να, φουνάσι γράφει φουνάσι, γράφει κι εγώ. Παρεύκω. Fuck this φουνάσι. Μην κάνεις λακία. Βάλω τον φούρνο και τέλειο. Nice, αυτό well done. Ναι, λοιπόν. Κάτσε να δούμε αυτό το φουνάσι που γαμιέται. Όχι, εντάξει. Τι λες παιδάκι μου. Ποιος κάθεται. Κάτσε να πάρω τελικά πρώτα. Ωραία, νομίζω αυτά θα χρειαστώ. Λοιπόν. Δεν θα το κάνω πολύ μεγάλο. Γιατί δηλαδή έλεος. Γιατί όσο μεγάλο για να το κάνω, σε τόσο πάω ρε φίλε. Και επίσης δεν χρειάζεται και τόσο μεγάλο. Τσάπα το κάνω τόσο. Όπα, επειδή αλλάζει. Μπορώ να πάρω ένα. Μπορώ να πάρω ένα fucking stone. Okay. Έλα. Πάμε.
Χτίσε. Πολύ ήσυχης ακούω. Προχτίζει όντως επιτέλους. Άκουσα dirt. Τι χτίζεις? Τίποτα. Τι έχεις τίποτα? Τι εννοείς τίποτα? Χτίζω μόνος. Θα το κάνω μόνο από αυτήν την μεριά έτσι. Τι έκανα? Το σπάσα για να το κάνω ίδιο. Εδώ. Φύγε! Φύγε από εδώ. Είσαι εσύ μία... Εσύ! Πιο ωραίο από το δικό μου! Ναι, το αρχή. Όχι το κάνει. Ραγισμένα πετρότουβλα. Ραγισμένα πετρότουβλα. Τι! Ή πρώτο έχεις ελληνικά. Ραγισμένα πετρότουβλα. Τι ήταν αυτό? Γιατί κάνω τέτοιους ήχους ρε φίλε? Δηλαδή δεν είμαι εκεί. Κάνε. Για μου τι... Είναι όντως άσχημο. Όχι. Κάτσε, δεν μπορώ να το βλέπω. Σπάσε, χτίσε. Μη κοπάνι! Ρε, πονάει η φωνή μου. Ο λαιμός μου. Η φωνή μου λίγο δύσκολα να πονάει. Πιες αλκοφρέ. Ναι, αλκοφρέ θα πιω. Whisky θα πιω. Whiskάκι να κάνει καλό στο κόλλα. Hey, yo, chick. Man, go fuck yourself. Τι? Άσε με! Man, let me... Τι είπες? Τι είπες? Τι? Πρόβα το φύγει από εδώ γιατί μεταξύ σε περιμένει, έτοιμο. Έχω ιδέα, γι' αυτό πήρα και τα blocks, τα χρώματα. Γαμίσου. Εδώ. Ναι, καταλαβαίνετε πως είναι, ναι, είναι λίγο, ναι. Εδώ. Και πώς είναι εδώ? Α. 1, 2, 3. Άρα θα κάνω 1, 2, ναι, 3 δεν γίνεται. Λοιπόν, θα το κάνω παραπάνω τελικά γιατί δεν γίνεται να βγει 2 blocks ψηλό. Έλα. Βλέπω το nickname σου, μου κάνεις μαλακία. Βασικά τι έκανα μαλακία, έκανα μαλακία. Όχι. Μήπως να έκανα αυτό. Και να πάει έτσι. Περίμενε. Ξέρεις τι, όχι, θα πάει μετά πολύ ψηλό. Θα πάει πολύ ψηλό μετά, γι' αυτό θα κάνω εδώ. Και θα είναι... Άρα εδώ. Δεν ξέρω αν με πιάνετε τι κάνω τώρα. Κάτσε, τι έκανα πρώτα. Ναι, εδώ έτσι. Nice. Λοιπόν, και βέβαια δεν γίνεται να λείπει από το build μας
το πιο σημαντικό μέρος. Χεχεχε. Έλα, τελειώνεις. Τέλειωσες. Τελείωσες. Τι σου σβήνει. Έλα, τέλειωσες. Τελείωσες. Ποια φωτιά, τελείωσες. Καίγομαι. Ο κόλλος μου κάηκε, ο κόλλος μου κάηκε. Τι έκανες? Τι? Ρε! Μην το σχολιάσει κανείς αυτό. Δραπέτευσαν! Όχι, ρε! Γα... Άγιος Ιους Φερνάμπα. Λοιπόν, το τελευταίο που είναι το short. Δεν έχει κάτι άλλο. Πρέπει να κάνεις ένα σπαθί. Και δεν θα σπάσουμε το κτίριο γιατί θα πάρει πολλή ώρα. Κάνω ήδη 36 λεπτά record. Γι' αυτό κάτω αριστερά του. Οκ. Εντάξει. Δεν σπαθεί. Ό,τι σπαθάκι θες. Ό,τι θες. Δεν ανοίγει το inventory. Όχι, δεν έκανες ένα σκατένιο σπαθί, ρε φίλε. Δεν είπα αυτό. Με έβγαλε από το σερβ. Ωραία, είχαμε ένα τεχνικό προβληματάκι, αλλά ξαναμπήκαμε. Λοιπόν, πάρε καταρχάς αυτό. Το σερβερ. Με έβγαλες από το σερβερ, θα σε πάω στο ξύνο. Σε έβγαλε. Ναι. Α, εγώ άκουσα. Α, ναι, εντάξει. Ναι, έτσι, ναι, σίγουρα. Σίγουρα. Τι είπες? Αφικά. Μίλα δυνατά, ρε άνθρωπε. Λοιπόν, έχω μια ιδέα. Αν δείτε τα υλικά θα... Αν δείτε τα υλικά θα καταλάβετε, νομίζω. Δεν ξέρω πώς θα βγει. Είναι η αλήθεια. Γαμώ τις διαφημίσεις. Λοιπόν, Πάει ένα 5χρονο κόπιρα. θα βάλω πουνιά. Νομίζω μπορείτε να καταλάβετε όντως τι κάνω. Λοιπόν, θα κάνουμε εδώ ένα. Εδώ. Θυμάστε αν μοιάζει να είναι γεμισμένο μέσα. Θα κάνουμε ένα μικρός θα είναι αυτός, δεν θα είναι μεγάλο. Λίγο ακατάστατο κάπως, είναι λίγο... Θα είναι λίγο... ναι, καταλάβατε. Και θα είναι εδώ. Δεν θα το βασικά θα το γεμίσω στις τρύπες για να μην φαίνεται κενόγραφος, αλλά θα είναι με το ίδιο... ναι, με το... ξέρετε, με το... αυτό εδώ το μπλοκ, τέλος πάντων. Δεν το πω και καταλάβει γιατί είναι και έξυπνος και δεν είναι έξυπνο, το δούμε τώρα. Μια χαζούλα. Γιατί στήσει. Εγώ! Με υπευλή! Γάτε μπουφανό. Λοιπόν, κάνε εδώ. Να, το καταλαβαίνετε, έλα. Ξέρετε, θα κάνω σίγουρα. Πιο θρυλικό σπάθι θα κάνω εγώ. Εδώ. Εδώ. Και τώρα. Τώρα. Είναι δύο blocks. Λες και πεθαίνω. Λοιπόν. Θέλω να είναι 3 blocks. 3 blocks. Θα καταλάβεις, δεν ξέρεις, είσαι μικρή. Είσαι μικρή γι' αυτά. Τι? Δεν κάνω.
Τώρα καταλαβαίνετε ποιο κάνω. Τώρα ξέρετε ποιο κάνω. Ναι, τι είστε χωρικός, δεν το πιστεύω. Εντάξει, δεν είμαι τόσο καλός στο χτίσιμο, όπως καταλάβατε ήδη. Σκότωσε τον αμπρό. Μου έχει σπάσει τα αυτιά. Βασικά σε συμφέρει. Γιατί δεν σκετώνομαι στην τέχνη μου. Όχι, είναι άσχημο, όχι. Τι... Φύγε! Φύγε, φύγε! Φύγε! Θα κάνουμε... Κιουπάι. Το κιουπάι, δεν ξέρεις τι είναι το κιουπάι. Το κιουπάι είναι ένα κιουπάι. Ναι. Είναι κιουπάι. Λοιπόν, έτοιμο. Περίμενε. Να αλλάξω κάτι. Κάτσε, όχι τόσο πασα. Δεν πειράζει, όχι! Να περιμένεις. Να περιμένεις, ρε άνθρωπε. Τσούα. Όχι, μ' αρέσει πιο πολύ έτσι. Περίμενε! Σε μια μπουνιά. Σπάσω, ρε. Σπάσω. Θα σπάσω, ρε. Για περιμένει. Γάμο. Σταμάτα, ρε άνθρωπε. Τι αριστούργημα έκανα ο άνθρωπος. Αλλά εμένα δεν μπορείς να με πεις άνθρωπο, πρέπει να με πεις... Είμαι άλλο level άνθρωπο, bro. Περίμενε! Γάμο. Όχι. Κάνω τέχνη τώρα. Δημήτρη, ο χωρικός έχει ένα όνομα. Πω, τι είμαι εγώ, ρε. Ναι, είναι στον τοίχο του. Λοιπόν, τα πετάω όλα. Περίμενε. Give me a second. Give me a second. Give me a second. Εδώ. Εδώ και εδώ. Καλά είναι. Εντάξει. Λοιπόν, έχουμε σένα. Μου λες, τι σκατά είναι αυτό και βλέπω αυτό. Μια χαρά, ρε, μια χαρά. Σπαθάρα. Τι? Τώρα σου πω. Αυτό ήταν, μπρο. Τέλος. Είσαι και survival. Τέλος. Δεν αντέχω άλλο. Δεν σ' αντέχω. Μπρο. Ψόφα ρε. Αντίο.